την τρελή. Θες να πάμε για κανένα φαγητό το απόγευμα? Όχι. Είμαι πολύ χάλια. Καλέ, τι έπαθες? Χάλια, μην το συζητάς καθόλου. Να έρθουμε να σε πάμε σε κανένα γιατρό, να σου φέρουμε φάρμακα. Όχι, δεν χρειάζεται. Σίγουρα. Ναι, βρε, ναι, θα φυκίσω εγώ τα φιδέ, θα κάτσω και μέσα στα ζεστά μου και θα είμαι μια χαρά. Οκ. Οπότε θα τα πούμε όταν συνέλθεις. Ναι, έτσι, από αύριο μεθαύριο. Εξαρτάς. Εντάξει, περαστικά σου. Περαστικά. Να σε καλά, κορίτσι μου. Άντε, γεια, φιλάκια. Φιλάκια. Φιλιά, περαστικά. Γεια. Έλα, πού είσαι? Άντε, μου έχει πάει το στομάχι στην πλάτη. Θα έρθεις επιτέλους. Μία ώρα έχω και περιμένω. Α, είσαι κοντά στο μέτρο, πάλι καλά. Πού είμαι εγώ? Εγώ βασικά είμαι δίπλα σε ένα σπασμένο αμάξι. Όπα. Φίλε, κάπου το ξέρω αυτό το αμάξι. Αμάν, φίλε, το αμάξι της Σοφίας είναι. Τι που το γνώρισα, αλλά το κουκλάκι το εξορκιστή που έχει κρεμάσει στον καθρέφτη. Αχ, τι το κλέψανε και αυτή κοιμάται του καλού καιρού. Κλείσε, μπορεί να πάρω την αστυνομία που κοιμάται και της έχουν κλέψει τα μπάξι, της το έχουν σπάσει. Κλείσε. Αχ, τη ρουφιάνα. Αχού, με μας κορόιδεψε. Τώρα θα δεις. Τώρα. Έλα εδώ να δεις ποια πέτυχα. Τη Σοφία καλέ, δεν μας έλεγε αυτή την άρρωστη. Ποια είναι άρρωστη αυτή? Αυτή έχει σενιαριστεί, έχει βαφτεί, έχει φτιαχτεί και μπαίνει σε ένα χάλιξ εστιατόριο. Ναι παιδί μου, μας δούλεψε. Έλα από εδώ πως είσαι και θα της ετοιμάσουμε ένα χουνέρι που θα το φυσάει και δεν θα κρυώνει. Να σου πω εγώ που μου το έπαιζε πεθαμένη. Θα στην κάνω εγώ να μην ξέρει από πού να φύγει. Αχ, και την πιάσω από κοντά. Αντέλα! Δεν πιστεύω να περίμενες πολύ. Όχι, μόλις ήρθα κι εγώ. Τέλεια. Είσαι εκθαμποτική θα έλεγα. Εντάξει, έβαλα ό,τι βρήκα μπροστά μου. Αυτό είναι το καθημερινό μου, μην νομίζεις. Και πώς ήταν η μέρα σου? Ήρεμα, θα έλεγα. Πας καλά! Μαρία, εσύ που δεν είναι σωστό. Κι αυτό που ηλίθεια, με σκότωσες, κοίτα πώς μου κάνεις το αμάξι. Σιγά για το αμάξι σε μένα που με χτύπησες πίσω, τι πρέπει μωρή να φωγκάβει. Θα σε σκοτώσω, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, θα σε σκοτώσω. Τώρα θα δεις, για έλα για να σε δω. Αυτό έλα Ναι, πολύ ήρεμα. Δικιά σου. Είχα πάρα πολύ δουλειά σήμερα και μετά έπαιξε μια παρτίδα σκάκι με τα παιδιά. Αχ ναι, μου το έχεις πει ότι είσαι πρωταθλητής στο σκάκι. Άντε, επιτέλους ήρθες. Πάμε. Και σαν δικηγόρος ασχολείσαι με δύσκολες υποθέσεις, Ναι. Το ποινικό είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος. Τι έγινε? Με χτύπησε λίγο το παπούτσι μου. Σήκω πάνω καλή μου. Μας ήταν όλοι. Άντε να σηκωθώ. Α, το καλό το κορίτσι. Το ποινικό δεν είσαι εσύ. Ποιος είστε εσείς? Εγώ είμαι η Αναβίση. Και εγώ και την Γαρμπή. Και εγώ δεν με ξεπέ. Άπρα, αρρώστια.
μας ξέρεις κιόλας, Σερβιτοράκι, για έλα να παραγγείλουμε. Σοφία, μας ήταν όλοι. Ποιος καλά, αυτή η χοντρή εκεί. Χοντρή, φαίνεται ο κόλλος σου. Άκου το μωρέ, τι γλυκούλι είναι αυτό. Κουτσου, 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 κουτσου. Πέτα εδώ. Κύριε μου, τι κάνετε? Δεν βλέπω. Δώστε να πίσω. Τι τυφλοπόντικας είναι αυτό, μωρή. Αυτό που δεν κανείς να είναι. Το λόγιο ποινικό λόγο, τι λέτε! Έλα, σίγουρα, Αγία. Τι να σας φέρω? Εγώ θέλω ένα χάμπουργκερ με πατάτες. Εγώ θα ήθελα προβατίνα, θα ήθελα και τεράκια αν έχουμε φρέσκα. Εντάξει τώρα, για να δοκιμάσουμε από αυτές τις Η αλήθειες. δεκατάφτη κάνεις εκεί! Άσε μας κόριτσι μου, θα μείνω αγωνιστικά. Τα έχετε. Έπαθε σοφούλα μου, πνιγικές. Α, Τι κάνεις εκεί? τι καλό τρώω. Συγγνώμη μεγαλύτεράκι μου. Αχ, Θεέ μου. Το κόμενο του στον πριν τον Αλέκα το θυμάσαι, ρε. Α, λες αυτό που τρώγε τις μίξες του, καλέ. Σοφία! Απλά θα μπορούσατε να κάνετε λίγο ησυχία γιατί να ξέρει το κόλλο. Καλά σκάμε, για φάει το σοφούλα μου εσύ με τσαλατίτσα. Δοκίμασε τις θέσεις μας. Σοφία, ποιος έλεγε? Τις ξέρεις? Όχι, σου λέω εσύ τι ξέρεις και τι ακούω τι ξέρω! Δεν μας ξέρεις! Μας ξέρεις! Δεν μπορώ άλλο. Θα φύγω. Θα σκάψω την οικογένεια σου. Ναι, τώρα και Μηγαλείο κάμε! Σκάνε! Δεν τρέπε! Μηγαλείο! Γέλα πίσω! Παρακαλώ, πώς το παρακάναμε. Παρακάναμε μάλλον λιγάκι. Αμά. Καλά, μωρέ, και εσύ τι θα πάθει. Ναι, μωρέ, θα ξανάρθουμε τώρα αυτή. Παρακαλώ, μας έφτιαξε. Μάλλον. Τώρα είχα να καρότο πρέπει να ήταν. Αυτό λέω κι εγώ.